Υπάρχουν αριθμοί που κουβαλούν μυστήριο. Αριθμοί που χωρίς εξήγηση μας προκαλούν φόβο. Για τον Άιρτον Σένα αυτός ο αριθμός ήταν το 42. Ήταν το νούμερο με το οποίο ξεκίνησε να αγωνίζεται και να κερδίζει. Μα κάποτε του εξήγησαν κάτι. Στα Ιαπωνικά το 4 είναι σι και το 2 είναι νι. Μαζί, συνή, σημαίνει να πεθαίνεις. Από εκείνη τη μέρα, ο Σένα φρόντισε να αποφεύγει αυτό το νούμερο. Δεν το ήθελε πάνω του. Δεν το ήθελε κοντά του. Ήξερε κάτι ή ένιωθε. Και μπορεί η μοίρα να είχε ήδη χαράξει το τέλος του. Ίσως ο αριθμός που απέφευγε θα τον περίμενε κάπου, στην Ήμολα. Αν ο Άιρτον νικούσε στον αγώνα στον οποίο σκοτώθηκε, θα είχε συνολικά καταφέρει, μαντέψτε, 42 νίκες στη Φόρμουλα 1. Ήταν αρκετά πιθανό να καταφέρει να νικήσει τον αγώνα αυτό. Αυτή θα ήταν η 42η νίκη του. 29 Απριλίου 1994. Ο Άιρτον βρίσκεται στην πίστα της Ήμολα. Το βλέμμα του αλλιώτικο. Δεν ήταν πια ο πεινασμένος νικητής. Ήταν ανήσυχος. Η νέα του ομάδα, η Williams, δεν του τέριαζε. Δεν την ένιωθε δική του. Η ομάδα που τελικά θα τον πρόδιδε, όχι μόνο μέσα στην πίστα στερώντας του τη ζωή του, αλλά και στο δικαστήριο, φτύνοντας στον τάφο του. Από κεκτημένη ταχύτητα πήρε μερικά ακόμα πρωταθλήματα μέχρι να μην θυμίζει απολύτως τίποτα από τις παλιές της επιτυχίες. Η Williams διέφερε από τη McLaren στον τρόπο διοίκησης. Ήταν αυτό που λέμε ένα αποστηρωμένο περιβάλλον. Η σχέση των οδηγών με την ομάδα ήταν πάντα κρύα. Η Williams ανέκαθεν αντιμετώπιζε τους οδηγούς της ως απλούς υπαλλήλους. Υπήρχε αποστασιοποίηση και ένα αίσθημα ανωτερότητας της ομάδας προς τον οδηγό. Ήταν κάτι που δεν άρεσε στον Άιρτον και είχε εκφράσει παράπονα γι' αυτό. Το μονοθέσιο ήταν γρήγορο μα απρόβλεπτο. Σαν να πολεμάς με ένα πνεύμα, είχε πει σε έναν μηχανικό. Μια μέρα πριν τον δικό του αγώνα, ο θάνατος είχε ήδη κάνει πρόβα. Ο Ρόλαντ Ραντζεμπέργκερ σκοτώθηκε στα δοκιμαστικά. Ο Σένα πήγε μόνος του στο σημείο και έκλαψε. Κυριακή. Η Ήμολα φωτεινή, μα βαριά. Ο Σένα μπαίνει στο μονοθέσιο. Δεν μιλάει, μόνο προσεύχεται. Βάζει τη ζώνη του και κατεβάζει το κράνος. Ήταν η τελευταία φορά. Γύρω στις 7. Στροφή ταμπουρέλο. Η σιγή του θανάτου καλύπτει την ταχύτητα. Ο χρόνος σταματά και ο Άιρτον φεύγει. Η τελευταία ένδειξη του ταχυμέτρου γράφει 194 χιλιόμετρα την ώρα. Το αυτοκίνητο όμως αναπηδούσε καθώς έτρεχε πάνω στο χώμα. Η πραγματική ταχύτητα επομένως μπορεί να ήταν γύρω στα 210. Δεν έχει σημασία όμως όταν μόλις 5 μέτρα χωρίζουν τον Άιρτον από τον θάνατο. Η τελευταία του κίνηση πατάει τέρμα τον γκάζι με όλη του τη δύναμη. Ο κόσμος βυθίστηκε σε θλίψη. Όχι μόνο επειδή πέθανε ένας οδηγός, αλλά γιατί χάθηκε κάτι βαθύτερο. Ένας άνθρωπος που ζούσε με καρδιά, όχι με στρατηγική. Ο Άιρτον δεν ήταν απλά ένας πρωταθλητής. Ήταν το σύνορο ανάμεσα στην ταχύτητα και το πνεύμα. Και όταν χάθηκε, το άθλημα δεν ήταν πια το ίδιο. Μπορεί να έφυγε στην Ήμολα, μα μέσα μας δεν θα σταματήσει ποτέ να τρέχει. Πιθανώς ο μοναδικός άνθρωπος που ο Άιρτον Σένα θεωρούσε πραγματικά δικό του στη Φόρμουλα 1 ήταν ο Αλέν Πρόστ. Η σχέση τους είχε περάσει τα πάντα. Πάθη, σύγκρουση, μίσος. Αλλά και κάτι πολύ πιο σπάνιο. Αμοιβαίο σεβασμό. Βεβαίως, ο Πρόστ επουδενή δεν διετέλεσε μόνο το θύμα και ο Άιρτον δεν υπήρξε μόνο ο κακός της ιστορίας. Δεν εκπλήρωσαν καν τους ρόλους τους ως λογική από τη μία και συναίσθημα από την άλλη. Είναι πολύ συχνό οι φαν της Φόρμουλα 1 να αντιμετωπίζουν ισοπεδωτικά τα θέματα, ειδικά των οδηγών, χωρίς να αφήνουν γκρίζες περιοχές για αμφιβολία. Έτσι λοιπόν, πολλοί έχουν στο μυαλό τους τον Άιρτον ως το συναίσθημα και τον Πρόστ ως τη λογική. Δεν ήταν έτσι όμως η πραγματικότητα. Αν και Νότιο-Αμερικανός, ο Άιρτον ήταν εξίσου ψυχρός με τον Πρόστ, ενώ ο Γάλλος καθόλου σπάνια εμφανιζόταν τόσο αγχωμένος, ώστε έτρωγε ψυχαναγκαστικά τα νύχια του έως πολύ βαθιά μέσα στο δέρμα των δακτύλων του. Λίγες ώρες πριν το θάνατό του, ο Σένα ζήτησε να καταγράψει έναν γύρο ζωντανά για την τηλεόραση. Περιέγραφε τεχνικά ήρεμα. Μέχρι που σταμάτησε. Είπε: «Θα ήθελα να στείλω έναν χαιρετισμό στον καλό μου φίλο τον Αλέν. Λύπης σε όλους μας, Αλέν». Ήταν η πρώτη φορά που ο Σένα έσπασε τη σιωπή. Ο τελευταίος του γύρος έγινε μήνυμα συμφιλίωσης. Ένα αντίο ή ίσως μια συγγνώμη. Μόνο εκείνος κατάλαβε ακριβώς τι σήμαινε, γιατί μόνο εκείνος ήξερε τι κουβαλούσε ο Άιρτον στην καρδιά του εκείνη την ημέρα.
Πέρασαν 31 χρόνια, μα κάθε φορά που βλέπουμε έναν οδηγό να τολμά στη βροχή, τον θυμόμαστε. Κάθε φορά που ακούμε έναν κινητήρα να ουρλιάζει σε μια πίστα, είναι σαν να ψιθυρίζει το όνομά του. Ο Σένα δεν ήταν απλώς ταχύτερος. Ήταν αληθινός και η αλήθεια δεν πεθαίνει. Μόνο σιωπά για λίγο. Άιρτον Σένα, ο άνθρωπος που νίκησε το χρόνο, ακόμα και όταν εκείνος τον σταμάτησε. Γιατί μερικοί δεν γεννήθηκαν για να ζήσουν πολύ. Γεννήθηκαν για να μείνουν για πάντα.